Ωραία, η συγχώρεση των άλλων. Όταν δεν δεχόμαστε κάτι στην πραγματικότητά μας, την έλκομαι ακόμα περισσότερο. Άρα, η μη συγχώρεση είναι ένα πόλο έλξης, να έλκομαι ακόμα αυτό που δεν μπορέσουμε να συγχωρέσουμε. Βλέπετε, έτσι. Τι γίνεται όταν δεν συγχωρούμε τους άλλους ή την ζωή ή το Θεό. Το σώμα μας υποφέρει από αρνητικά συναισθήματα που μας κυριαρχούν. Δηλαδή η μη συγχώρεση, τα αρνητικά συναισθήματα που νιώθουμε επιβαρύνουν το νευρικό σύστημα, το ενδοκρινικό σύστημα και το αμυντικό σύστημα. Δηλαδή βλάπτουμε τον εαυτό μας. Ο νους μας υποφέρει από τα ίδια συναισθήματα. Δεν μπορώ να μη συγχωρέσω και να είμαι ευτυχισμένος. Αν δεν συγχωρέσω, νιώθω παράπονο, νιώθω θυμό, νιώθω πίκρα. Έχω συναισθήματα που βλάπτουν και το σώμα και το νου. Έλκομαι ξανά και ξανά αυτό που δεν μπορούμε να συγχωρήσουμε. Εντάξει. Δεν βλέπουμε καθαρά. Όταν δεν συγχωρούμε κάτι, βλέπουμε αυτό που δεν έχουμε συγχωρέσει εκεί που δεν υπάρχει. Όχι μόνο το έλκο. Καταλάβετε. Αν έχω βιώσει απόρρεψη, η κριτική, η καταπίεση και δεν έχω συγχωρέσει αυτό, είναι σαν να έχω μία πληγή που όταν το αγγίζει κανείς, πονάει πολύ, δεν έχει λήξει και βλέπω αυτό που δεν έχω συγχωρέσει ακόμα εκεί που δεν υπάρχει. Χάνουμε πιο εύκολο την ηρεμία και την αγάπη μας. Θυγόμαστε πιο εύκολο στενοχωριόμαστε και πληγωνόμαστε. Δεν ζούμε στο παρόν. Αφήνουμε κάτι που έχει γίνει στο παρελθόν να χαλάει το παρόν. Αυτό που δεν έχω συγχωρέσει δεν υπάρχει. Και εδώ βιώνω το παρόν. Εντάξει. Δεν βιώνω την ευτυχία του παρόντος. Είναι πιο δύσκολο να συγχωρούμε και να αγαπάμε τον εαυτό μας. Έχω δει αυτό πολλές φορές με γονείς που δεν συγχωρούν τον εαυτό τους για τα παιδιά τους επειδή δεν έχουν συγχωρέσει τους γονείς τους για αυτούς. Εφόσον οι γονείς μου φταίνε για μένα, εγώ φταίω για τα παιδιά μου. Καταλάβετε. Ότι όταν δεν συγχωρούμε τους άλλους, πολύ πιο δύσκολο να συγχωρούμε και τον εαυτό μας. Όταν συγχωρούμε, εμείς κερδίζουμε 1000% περισσότερο από αυτόν που συγχωρούμε. Δηλαδή η συγχώρηση γίνεται για μας, για την δική μας απελευθέρωση από την ψευδέστηση ότι μπορεί κάποιος άλλος να ευθύνεται για την πραγματικότητά μας, από την ψευδέστηση ότι δεν υπάρχουν νόμοι στο σύμπαν που επιτρέπουν ή δεν επιτρέπουν να συμβαίνουν πράγματα, από την ψευδέστηση ότι κάτι μπορεί να συμβεί που δεν είναι για το ανώτερο δυνατό καλό. Δηλαδή, χρειάζομαι να μείνω σε πολλές ψευδεστήσεις. Προσέξτε τώρα. Όταν ζητάμε συγχώρεση, δεν χρειαζόμαστε την συγχώρεση του άλλου. Εντάξει, χρειαζόμαστε μόνο να ζητήσουμε. Εντάξει. Γιατί να συγχωρούμε. Εδώ έχουμε πάλι αυτή την εικόνα που πιστεύω εγώ ότι αντιπροσωπεύει την αλήθεια. Εμείς είμαστε εδώ, ο Χριστός, το Άγιο Πνεύμα και το Θείο. Είμαστε όλοι ακτίνες της Θείας Συνειδητότητας. Ποιον χρειάζομαι να συγχωρέσω? Το Θείο.
χρειάζομαι να συγχωρέσω το Θείο σε μία προσωρινή μορφή με το οποίο έχω κάνει ένα συμβόλαιο να μου δώσει ερεθίσματα για την εξέλιξή μου. Δεν υπάρχει κάποιον που δεν είναι μία έκφραση του Θείου. Το σημαίνει και οι καλοί, οι κακοί, οι δυνατοί, οι αδύναμοι, σημαίνει οι γονείς μας, τα παιδιά μας, ο σύντροφος, όλοι οι άνθρωποι. Έχουμε μιλήσει για αυτή την εικόνα και τις προβολές του ενός φωτός και έχουμε μιλήσει για τις τέσσερις χαρακτηριστικά του Θείου και εκεί που νιώθουμε αδικημένοι. Όλα γίνονται για την εξέλιξή μας και για την έκφραση της ανώτερης μας φύσης στην ελληνική διάσταση. Αυτά τα είπαμε χθες. Άρα, γίνονται επιλογές και συμφωνίες της ψυχής για την εξέλιξη. Υπάρχουν φορές που αυτές οι συμφωνίες σημαίνει ότι ο άλλος θα λειτουργήσει με τρόπο να στενοχωρηθούμε εμείς και άλλες που εμείς θα λειτουργούμε με τρόπο που θα στενοχωρηθεί ο άλλος. Η συγχώρεση των άλλων. Ποια είναι τα κύρια εμπόδια? Νιώθουμε ακόμα ευάλωτοι. Δηλαδή, νομίζω ότι πληγώνομαι επειδή αγαπώ, επειδή συγχωρώ. Αλλά ποτέ η αγάπη και η συγχώρεση είναι η αιτία να πληγωθώ. Πληγώνομαι επειδή χρειάζομαι κάτι από τον άλλον. Έγκριση, αγάπη και πληγώνομαι επειδή δεν καθορίζω όρια. Εντάξει. Τότε ο φόβος να ξανά πληγωθώ. Έχουμε τη μη συγχώρηση σαν ένα τοίχο. Εντάξει. Και δεν θέλω να ανοίξω αυτό το τοίχο γιατί φοβάμαι ότι θα πληγωθώ. Δεν νιώθω ασφάλεια. Δεύτερο, συχαίομαι την συγχώρηση κάποιου με την παραδοχή ότι εκείνης είχε δίκιο και επιμένως εμείς άδικο. Έχουμε την λαθασμένη αντίληψη ότι αν συγχωρούμε, σημαίνει ότι δεν ήταν λάθος. Όχι. Συγχωρούμε το λάθος του. Συγχωρούμε την άγνοιά του. Συγχωρούμε την μη ενάρετη πράξη του. Εντάξει. Γιατί είμαστε όλοι σε μία εξέλιξη. Ο άλλος δεν είναι τέλειος. Έχουμε καρμικές σχέσεις. Έχουμε σχέσεις εξέλιξης. Εντάξει. Τρίτο. Είναι ένας μηχανισμός άμυνας ή ελέγχου. Ελέγχομαι τον άλλον με τη μη συγχώρηση. Να κάνει τα πράγματα που εμείς θέλουμε να κάνει. Το ότι παίζουμε το παιχνίδι, διατηρούμε τον άλλον στο ρόλο του ενόχου, ώστε να μπορούμε να το ελέγχουμε. Και αν τον συγχωρώ, χάνω την δύναμή μου επάνω στον άλλον. Και τέταρτο, θέλουμε μία δικαιολογία για το γεγονός ότι δεν είμαστε καλά και μία δικαιολογία που δεν έχουμε φτιάξει την ζωή μας. Δεν μπορούμε να φτιάξουμε την ζωή μας επειδή φταίει ο άλλος. Φταίει ο γονιός συνήθως, εντάξει. Φταίει ο γονιός και εγώ είμαι χάλια, δεν έχω βιώσει αγάπη, είμαι το θύμα και γι' αυτό δεν μπορώ να φτιάξω την ζωή μου. Αν συγχωρέσω, δεν έχω αυτή την δικαιολογία. Εντάξει, είναι ένας τρόπος να διατηρώ αυτό. Γιατί θέλω να συγχωρέσω? Πρώτο, ο άλλος στην πραγματικότητα ελεγχόταν από δικά του προβλήματα, φόβους και προγραμματισμούς. Εντάξει. Για να μας στενοχωρήσει κάποιος, θα πρέπει να έχει πρόβλημα. Εγώ όλοι έχουμε προβλήματα και γι' αυτό στενοχωρεί ο ένας τον άλλον, αλλά δεν ήταν καλά, ελέγχεται, δεν είναι ελεύθερος. Αν απομακρύνω την αρνητική ενέργεια από το σύστημά μου, θα είμαι πιο ελεύθερος, πιο ευτυχισμένος και πιο υγιής. Το κάνω για μένα. Εγώ θα είμαι ελεύθερος. Σας έχω πει για την κυρία που ήταν στις ειδήσεις στην Αμερική πριν από, ξέρω εγώ, 20-30 χρόνια, που αναζήτησε μετά από 17 χρόνια το δολοφόνο του παιδιού της
πήγε στη φυλακή να τον συναντήσει, να τον γνωρίσει μετά από 17 χρόνια, επειδή είπε ότι δεν αντέχω να έχω αυτά τα συναισθήματα. Είπε, σαν χριστιανή ήθελα να μπορώ να συγχωρέσω. Για μένα, είπε. Τον συγχώρεσα για μένα. Και πήγε εκεί, τον κάλεσε να ζήσει στο διπλανό σπίτι και γυρίζουν την Αμερική σε φυλακές εκκλησίες διδάσκοντας την συγχώρεση. Την υπέρτατη συγχώρεση να συγχωρέσω τον δολοφόνο του παιδιού μου. Υπάρχει κάτι που δεν μπορούμε να συγχωρέσουμε? Αν μπορούμε να συγχωρέσουμε τον δολοφόνο του παιδιού μου, υπάρχει κάτι που δεν μπορούμε να συγχωρέσουμε? Εντάξει. Και δεν ήταν καθόλου μία γυναίκα με παιδεία, μία απλή γυναίκα. Θα υπερβώ το συναισθηματικό εαυτό μου και θα βιώσω ανώτερες καταστάσεις συνειδητότητες. Είναι δυνατόν να βιώσω ανώτερες καταστάσεις συνειδητότητες και να κρατάω ρητικά συναισθήματα για κάποιον? Δεν συμβιβάζονται. Να κάνω διαλογισμό 10 ώρες την ημέρα. Αν δεν συγχωρώ όλους, δεν είναι ασύμβατο αυτές οι δύο καταστάσεις. Εντάξει. Θα απελευθερωθώ από παλιούς προγραμματισμούς και ψευδεστήσεις ότι οι άλλοι είναι απεύθυνοι για δική μου πραγματικότητα. Αν δεν κάνετε τίποτα άλλο στην ζωή σας, αν δεν διολογίζεστε, δεν τρώτε σωστά, δεν κάνετε τίποτα άλλο, κάντε αυτό το ένα πράγμα. Δεχτείτε την ευθύνη για την πραγματικότητά σας. Που σημαίνει ότι δεν έχω κανένα παράπονο, κανένα θυμό και επιλέγω να δημιουργήσω την πραγματικότητα που μου ταιριάζει. Αφορά το παρελθόν και αφορά το παρόν. Επειδή είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου, δεν μπορεί να περιμένω κάποιον άλλο να μου την δημιουργήσει. Εντάξει. Μόνο εγώ μπορώ να την δημιουργήσω. Δεν μπορεί κανένας άλλος. Θα συνδεθώ με την αλήθεια πως εγώ δημιουργώ την πραγματικότητά μου και πως ό,τι συμβαίνει είναι για την εξέλιξή μου. Take responsibility. Είναι το βασικό πράγμα που δεν κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Εντάξει. Που σημαίνει και να αφήσω τον άλλον να έχει το responsibility για την δική του πραγματικότητα. Εντάξει. Θα σταματήσω να είμαι παιδί και θα γίνω ενήλικας. Γιατί σαν παιδί νιώθω ότι οι άλλοι είναι απεύθυνοι. Εφόσον θα ήθελα οι άλλοι να συγχωρούν τα λάθη και τις ασυνείδητες στιγμές μου, είναι φυσικό να κάνω και εγώ το ίδιο για αυτούς. Όπου θέλω να με συγχωρούν, να συγχωρέσω. Είναι καθρέφτισμα. Η αγάπη με κάνει να νιώθω καλύτερα από την πίκρα. Αληθεύει. Για το πονόσωμα, αληθεύει. Το πονόσωμα προτιμάει την πίκρα από την αγάπη και την ευτυχία. Προτιμάει το πόνο, παίρνει αξία. Εντάξει. Το ότι υπάρχει ένα μέρος του αυτού μας που δεν προτιμάει την αγάπη. Είναι κομμάτι μέσα μας. Βαθιά μέσα μου τον ή την αγαπάω πραγματικά, δηλαδή πέρα από το νου μου. Βασικά η συγχώρεση είναι μια διαδικασία επανασύνδεσης με την αληθινή μας φύση και να φεύγουμε από την ψευδέστηση του νου. Είμαστε αδελφές ψυχές στην διαδικασία της εξέλιξης, υποφέρουμε και οι δύο ή οι δέκα από αδυναμίες και λάθη. Πάλι αναφέρομαι σε αυτό το βιβλίο που το θεωρώ από τα πιο σημαντικά. Η αγάπη είναι επιλογή. Η διαδικασία της συγχώρεσης, η συνειδητοποίηση. Μερικοί άνθρωποι μετά από
25 και 30 χρόνια αυτογνωσίας, ανάλυσης και πνευματικό δρόμο ανακαλύπτουν ότι στο υποσυνείδητο υπάρχει ακόμα πράγματα. Ειδικά αν κάποιος μπαίνει σε ένα πνευματικό δρόμο που δεν έχει πρώτο μία διαδικασία ανάλυσης. Π.χ. μπαίνουν σε μία φιλοσοφική ομάδα και μόνο διαλογισμό κάνουν και μόνο φιλοσοφία λένε. Υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να έχει μείνει στο υποσυνείδητο πάρα πολλά πράγματα. Και όλα αυτά φιλοσοφία να το ξέρουν και να μπορούν να διδάξουν, αλλά μέσα στο βάθος δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Και συνήθως δεν αλλάζει και η συμπεριφορά τους, παρόλο που έχουν αυτές τις γνώσεις. Ότι να συνειδητοποιήσω πού ακόμα κρατάω πίκρα, πού ακόμα έχω παράπονο, πού ακόμα νιώθω αδικημένος. Θέλει ένα ψάξιμο σε βάθος. Δεύτερο, η έκφραση. Τώρα, η πρώτη μορφή έκφρασης μπορεί να είναι γραπτή, είναι η πιο ήπια. Όπου εκφράζουμε σε κάποιον τα παράπονά μας, η στενοχώριά μας με κάποια πράγματα που έχουν γίνει. Σε κάποιο βαθμό έχετε κάνει αυτό. Και μετά είναι η προφορική που έχετε κάνει. Εντάξει, έχετε εκφράσει κάποια πράγματα. Μετά μπορεί να είναι ψυχόδραμα, όπου βρίσκω ένα συντονιστή ή κάποιον έμπειρο στο ψυχόδραμα, να παίζει το ρόλο του άλλου και κάνω το εγώ μήνυμα ή το εσύ μήνυμα, ό,τι μου βγαίνει, και ο άλλος παίζει το ρόλο και μας ρωτάει ερωτήσεις και μας βοηθάει να βγάλουμε από μέσα μας αυτά που νιώθουμε. Μετά από την έκφραση είναι η κάθαρση. Είναι λίγο πιο έντονο, όπου μπορεί να χτυπήσουμε ένα μαξιλάρι, μπορεί να κλάψουμε, μπορεί να φωνάξουμε, πιο βιωματικά, λιγότερα εγκεφαλικά, εκφράζουμε αυτή την δυσάρεστη ενέργεια που υπάρχει μέσα μας. Το επόμενο στάδιο είναι η αποφόρτηση. Με EFT, BSFF και τέτοιες τεχνικές να αλλάξουμε το ενεργειακό πεδίο ώστε να απελευθερωθούμε από την διάταξη αυτή της ενέργειας. Τότε συνειδητοποιούμε, εκφράζουμε, κάναμε κάθαρση ή αν θέλετε εκτόνωση και μετά κάνουμε ενεργειακή ψυχολογία για να αλλάξουμε την ενέργειά μας. Μετά κάνουμε την μεταμόρφωση. Η μεταμόρφωση είναι με το TAT, τον κώδικα, την εξουσιερώπηση, το ακούγοντας στην καρδιά. Τι σημαίνει αυτό? Θυμάμαι το γεγονός και το βιώνω διαφορετικά. Μεταμορφώνω όχι αυτό που έγινε, αλλά πώς βίωσα αυτό που έγινε. Ξαναγυρίζω και βιώνω το γεγονός με την γνώση που έχω τώρα, ότι είμαι πνεύμα, ότι ο άλλος έχει προβλήματα, ότι η αξία μου είναι δεδομένη, αμετάκριτη, ότι είμαι ασφαλής και επιτρέπω τον εαυτό μου να βιώσω το ίδιο γεγονός που βίωσε σαν τραυματικό, με ένα άλλο τρόπο. Αλλά μεταμορφώνομαι όχι το γεγονός, αλλά την εμπειρία. Το γεγονός είναι αυτό που έγινε. Η εμπειρία είναι πώς το βίωσα. Καταλάβετε. Okay. Γυρίζουμε στο γεγονός και μεταμορφώνουμε την εμπειρία του γεγονότος. Okay. Και μετά προχωράμε στην συγχώρεση. Αφού το μεταμορφώνουμε, προχωράμε στην συγχώρεση με το TAT, το κώδικα, την εξισορρόπηση, το ακούγοντας στην καρδιά, το θεραπευτικό κώδικα, αυτό που κάναμε σήμερα. Άρα ένα πιθανό γράμμα. Αγαπητέ θέλω να μοιραστώ μαζί σας μερικές από τις στιγμές που ένιωσα λύπη, πόνο, αδικία, φόβο, απόρριψη. Επιλέξτε εσείς τα συναισθήματα. Αποθάρρυνση, καταπίεση, απορία και άλλα σε σχέση με την συμπεριφορά σας προς εμένα ή και άλλους.
μπορεί να στεναχωρήθηκα για την συμπεριφορά κάποιον προς κάποιον άλλον. Μητέρα προς πατέρα, πατέρα προς μητέρα και τέτοια πράγματα. Ή και προς τον εαυτό σας. Μπορεί να βλέπουμε κάποιον να βλάπτει τον εαυτό του και να είναι τραυματική εμπειρία για μας. Το κάνω σαν μέρος μιας διαδικασίας απελευθέρωσης από τα συναισθήματα για να καταλήξω στην κατανόηση και στην αγάπη. Και μετά από κάτω γράφουμε όλα αυτά που μας στενοχώρησαν. Εντάξει, και που νιώσαμε άσχημα. Τότε κάναμε το TAT, αφού έχουμε κάνει αυτό, το Tapas Acupressure Techniques, για την συγχώρεση που αποτελείται από 7 βήματα. Πρώτο, βιώνω την εμπειρία. Το TAT είναι μια ιδιαίτερη μορφή ενεργική ψυχολογίας που αξιοποιείται για τραυματικά βιώματα σαν βιασμό, σαν ξύλο, πόλεμο και τέτοιες καταστάσεις, όπου πρώτο βιώνω την εμπειρία αυτή και νιώθω τα συναισθήματα. Εγώ εκεί προσθέτω στην Δόνα. Εγώ πάντα συνδυάζω τις τεχνικές. Και στο πρώτο το βιώνω και μετά τα δέχομαι τα συναισθήματα, τα αφήνω να απλωθούν, εντάξει, και να αποχωρήσουν. Εγώ προσθέτω σε Δόνα στο πρώτο στάδιο. Εντάξει. Μετά πάμε στο δεύτερο στάδιο, όπου ξανά κοιτάω το γεγονός, αλλά το βιώνω με εναλλακτικές αντιλήψεις. Πώς αλλιώς μπορώ να δω αυτό και θα σας διαβάσω μία λίστα από πιθανές εναλλακτικές. Τρίτο, αφήνω τις αιτίες να διαλυθούν. Εγώ λέω αφήστε ένα θείο φως να διαλύει τις αιτίες. Η αιτία του γίνει το γεγονός, αλλά η αιτία το ξανά συμβεί. Τώρα, η τάπας δεν εξηγεί τι σημαίνει η αιτία. Είναι θεωρητικό, αλλά εμείς τι καταλαβαίνουμε σαν αιτία. Ποια είναι η αιτία μια κακοποίηση ή μια τραυματική εμπειρία. Τι, μπορεί να είναι συμβόλαιο, άρα αφήνω το συμβόλαιο, okay. Πάει το συμβόλαιο, άλλο, κάρμα, okay. Αφήνω το κάρμα αυτό, άλλες αιτίες, προκαταλήψεις, εντάξει, έχω μια προκατάληψη για το τι θα κάνει ο άλλος, αφήνω την προκατάληψη, άλλο, άλλες συμπεριφορές. Εντάξει, μπορεί ο άλλος να είναι άδικος, αλλά εγώ να βρω τον τρόπο να τον κάνω εξωφρενών. Εντάξει, έχω και την συμμετοχή μου πολλές φορές σε αυτό που συμβαίνει. Βρίσκω τον τρόπο να τον συγκλίσω, οι συμπεριφορές μας, εντάξει. Άλλες αιτίες, τι άλλο χρειάζεται να αφήσουμε. Ο φόβος. Έλκομαι το φόβο, ενοχή, έλκομαι την ενοχή, ενοχή από προηγούμενη ζωή, αν πρόκειται για παιδικά χρόνια. Okay. Άρα, οι αιτίες που είναι μέσα. Τώρα, οι αιτίες που είναι έξω, ο άλλος έχει πρόβλημα, έχει, ψυχολογικά δεν είναι καλά, δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Εντάξει. Αφήνω όλες τις αιτίες να θεραπευτώ. Τέταρτο, αφήνω τις επιρροές. Αυτό μου αρέσει για το TAT, γιατί αν απλώς συγχωρούμε και δεν κάνουμε βήμα 3 και 4, δεν καθαρίζουμε το πράγμα. Γιατί αυτή η εμπειρία έχει επιρροές στην εικόνα που έχω για τον εαυτό μου, την εικόνα που έχω για το άλλο φίλο, η εικόνα που έχω για το δικό μου φίλο, η εικόνα που έχω για την εξουσία, η εικόνα που έχω για τα χρήματα, η εικόνα που έχω για την επιτυχία, για τους ανθρώπους γενικά. Αυτή η εμπειρία με έχει προγραμματίσει. Και δεν φτάνει μόνο να συγχωρέσω. Θέλω να απελευθερωθώ από όλες τις επιρροές της εμπειρίας που έχει επάνω μου και στο σώμα μου. Μπορεί στο στομάχι μου, μπορεί στο κεφάλι μου,
στο νευρικό μου σύστημα να υπάρχει μια επιρροή από την εμπειρία αυτή. Αλλά το 3 και το 4 είναι σημαντικά. Και τόσο από την συγχώρηση, να φύγουν οι αιτίες, να φύγουν οι επιρροές. 5. Ταυτίζομαι με τον άλλον. Φαντάζομαι ότι είμαι ο άλλος την ώρα που λειτουργούσε έτσι. Φαντάζομαι την ψυχολογία του, τα συναισθήματά του, οι ανάγκες του, οι πεπαιθήσεις του, η αναστάτησή του. Προσπαθώ να βιώσω την πραγματικότητα του άλλου για να φτάσει στο σημείο να λειτουργήσει με τον τρόπο του να πληγωθώ. 6. Κατανοώ αν είμαι έτοιμος και συγχωρώ τον άλλον. Τώρα, αν φτάσουμε στο 6 και δεν μπορούμε να συγχωρούμε, τι κάνουμε? Ναι, αλλά κάναμε και άλλα πράγματα πριν. Καταρχήν το δεχόμαστε. Δεν νιώθουμε ένοχοι που δεν μπορέσουμε να συγχωρέσουμε. Εντάξει, δεν είμαστε εδώ να φύγουμε με περισσότερες ενοχές. Δεν φτάνουν οι ενοχές που έχουμε. Αλλά από την αρχή, έκφραση, κάθερση, εντάξει, EFT, BSFF, να το μειώσω όλο και περισσότερο μέχρι να φτάσω στο σημείο να μπορώ να συγχωρέσω. Εντάξει. Και στο τέλος, συγχωρούμε τον εαυτό μας. Γιατί, εντάξει, κάποιο ρόλο μπορεί να έχουμε παίξει σε όλο αυτό που συμβαίνει, εντάξει. Αλλά συγχωρούμε τον εαυτό μας και για δύο πράγματα, για οποιοδήποτε συμμετοχή. Αλλά έχω ακούσει άνθρωπος που να μου πει, δεν μπορώ να συγχωρέσω τον εαυτό μου που τον επέτρεψε να κάνει αυτό. Άρα και αυτό. Και να συγχωρέσω όποια συμμετοχή είχα, αλλά και να συγχωρώ τον εαυτό μου που το επέτρεψα να το κάνει. Εντάξει. Αυτό είναι τα 7 βήματα του TAT. Ποιος θέλει να μας τα πει 1, 2, 3, 4, 5, κάποιος συντονιστή. Ιωάννα. Βιώνουμε την εμπειρία. Χωρίς κονάκια. Βιώνουμε την εμπειρία. Ναι. Κάνουμε σε δόνα για αποδοχή. Ναι. Εναλλακτικές αντιλήψεις. Διαλύουμε με το θεϊκό φως οτιδήποτε υπάρχει. Κάτι αιτία. Και κάτι επιρροή. Κάτι επιρροή στο 4. Μετά ταυτιζόμαστε με τον άλλο. Κάνουμε συγχώρεση του άλλου και συγχώρεση του άλλου. Ωραία. Εντάξει. 7 βήματα. Μάθετε αυτό γιατί στην αυτοσυγχώρηση υπάρχουν 10 βήματα. Λίγο πιο περίπλοκο είναι. Εντάξει. Άρα, ποιες είναι οι μερικές αλήθειες που μπορούμε να φέρουμε στο νου, στο στάδιο 2. Ποιο είναι στάδιο 2? Εναλλακτική αντίληψη. Αλλά έχουμε μπροστά μας το γεγονός, εντάξει, όλα συμβαίνουν σύμφωνα με τους νόμους του σύμπαντος που μου δίνουν ακριβώς ό,τι χρειάζομαι σε κάθε στάδιο της εξέλιξής μου, ώστε να μάθω το επόμενο μάθημα. Αν σας χρησιμεύει, αν το πιστεύετε, την ώρα που βλέπετε τον άλλο να κάνει αυτό που κάνει, θα σκεφτείτε αυτό. Θα θυμηθείτε ότι είναι ευκαιρία, το σύμπαν επιτρέπει αυτό, αλλά είναι μια ευκαιρία για εξέλιξη. Οι άλλοι είναι απλά ηθοποιοί στο έργο της ζωής μου, το οποίο το σενάριο γράφω καθημερινά. Δεν το έχω γράψει πριν γεννηθώ. Έχω γράψει κάποια αρχικά πράγματα, αλλά που γράφω καθημερινά. Πώς το γράφω? Με τις επιλογές μου, τις πεπαιθήσεις που επιτρέπω να διατηρούνται στο μυαλό μου και δεν τις αλλάζω. Εντάξει. Έτσι διαμορφώνω το σενάριο της ζωής μου. Εντάξει. Οι άλλοι μου δίνουν ευκαιρία σε εξέλιξη και επαφή με τον ανώτερο αυτό μου. Αν σας βοηθάει αυτό, θα το φέρετε στο νου σας, στο στάδιο 2. Όλοι είναι οι ψυχές στην εξέλιξη που δρούν αρνητικά εξαιτίας του φόβου και της άγνοιάς τους. Ο άλλος έχει φόβο, ο άλλος έχει άγνοια
Και εμείς έχουμε φόβο και εμείς έχουμε άγνοια και λειτουργούμε έτσι. Η συγχώρεση δεν σημαίνει ότι ο άλλος είχε δίκιο. Απλά σημαίνει ότι συγχωρώ την άγνοια και την αδυναμία του σαν μια αδελφή ψυχή στην εξελικτική διαδικασία. Δεν σημαίνει ότι είχε δίκιο. Η συγχώρεση δεν με κάνει ευάλωτο. Το να χρειαζόμαστε κάτι από τους άλλους μας κάνει ευάλωτους. Να χρειαζόμαστε ασφάλεια, αποδοχή, αγάπη. Το να συγχωρώ και να αγαπώ χωρίς να χρειάζομαι κάτι από τους άλλους είναι η πραγματική μου προστασία. Έτσι. Είμαι ο μόνος δημιουργός της πραγματικότητάς μου, αδικό τους άλλους όταν τους καθιστώ υπεύθυνος για ό,τι δημιουργώ εγώ. Μερικά από αυτά δεν σας ταιριάζουν, αλλά θα σας ταιριάζουν και να τα αξιοποιήσετε. Έχω την δύναμη να δημιουργήσω την ζωή μου και δεν χρειάζεται να κρύβομαι πίσω από δικαιολογίες ότι δεν μπορώ εξαιτίας κάποιου πράγματος που οι άλλοι έκαναν ή κάνουν. Σας έχω πει για μια επιστολή που μου έστειλε μια κύρια πώς έχει μπροκαριστεί στην ζωή της, ήταν 5 σελίδες και πώς όλη η ζωή της έχει χαλάσει από τη συμπεριφορά της μητέρας της. Η συμπεριφορά της μητέρας της ήταν η πρώτη παράγραφο και μετά υπήρξαν 4,5 σελίδες πώς μπροκαρίστηκε. Η μητέρα της είναι υπεύθυνη για την πρώτη παράγραφο. Πώς μπλοκαρίστηκε ήταν δική της δημιουργία. Εντάξει. Ήταν λάθος η μητέρα. Συμβόλαιο υπήρξε. Ας πούμε ότι ήταν λάθος. Όμως τι έκανα με αυτό το λάθος είναι δική μου δημιουργία. Δεν μπορώ μία ζωή να φτάσω 60-70 χρονών και ακόμα να λέω δεν είμαι καλά εξαιτίας τι έκανε η μητέρα μου ή ο πατέρας μου. Οι ψυχολόγοι θα σας δικαιολογήσουν. Εγώ δεν το δικαιολογώ. Εντάξει. Και μην το δικαιολογήσετε εσείς. Είναι κρίμα. Χάνω την ζωή μου. Χάνω την ευτυχία μου. Εντάξει. Ας έγινε. Ας το δουλέψουμε. Ας μην το κάναμε εμείς σε κανέναν άλλον. Ας δεκτούμε ότι υπήρξε λόγο, καρμική επιλογή, εξελικτική επιλογή και ας προχωρήσουμε. Είναι κρίμα αυτό το πράγμα. Σαν ψυχές στην εξελικτική διαδικασία κάναμε όλοι λάθη. Είναι φυσικό. Αυτό που δεν βοηθάει είναι να μην συγχωρούμε τους εαυτούς μας και τους άλλους για τα λάθη αυτά. Ο άλλος είναι μια θεία δημιουργία, ακόμα αν δεν το συνειδητοποιεί, το θείο δράει μέσα του. Να μην τον συγχωρήσεις σημαίνει να μην συγχωρήσεις το Θεό. Και οι λέξεις του Χριστού. Ο ανεμάρτητος του πρώτου λίθο βαλέτο. Okay. Ποιος μπορεί εδώ να κρίνει κάποιον. Υπάρχει κάποιος. Εγώ δεν μπορώ. Μπορεί κανένας να κρίνει κάποιον άλλον. Δεν μπορούμε. Okay. Μη κρίνεις τους άλλους και να μην κριθείς. Θα κριθείς με τα ίδια αυστηρότητα με την οποία έκρινες τους άλλους. Ήταν πολύ ξεκάθαρος ο Χριστός το θέμα αυτό. Και ο Πέτρος ρώτησε, πόσες φορές πρέπει να συγχωρούμε κάποιον αυτό που έκανε. 7 φορές, εντάξει. Νομίζοντας ότι ήταν πολύ σπουδαίο που είπε 7 φορές και όχι 3. Και ο Χριστός λέει, όχι, 7 επί 70. Δηλαδή, ατέλειωτα. Όμως, καθορισμός ορίων. Μίλησε και ο Χριστός σε καθορισμός ορίων. Λέει, αν κάποιος σας αδικεί, θα πηγαίνετε το μιλήσετε. Αν δεν ακούει, θα πάτε με 2-3 άτομους άλλους. Όχι μπράβο, ας πούμε 2-3 ακόμα, το μιλήσετε. Αν πάλι δεν σας ακούω, που θα τον φέρετε στην εκκλησία, θα τον φέρετε στην ομάδα, το δικαστήριο. Αν πάλι δεν σας ακούω, θα απομακρυνθείτε. Εντάξει, μίλησε για το καθορισμό σώρια. Δεν είπε, είπε γύρισε το μάγκαλο, είπε πηγαίνετε μιλήστε, φέρετε και άλλους, φέρετε όλη την ομάδα για την αδικία αυτή που έχει γίνει. Εντάξει,
ότι είναι ένα συνδυασμό από συγχώρεση, αγάπη και καθαρισμό σωρία. Εντάξει. Ναι. Σαν παράδειγμα, αυτές οι παραβολές, προτάσεις, ό,τι και αν είναι, που έχει πει και μην κρίσεις τους άλλους και μην κρίσεις και εσύ, νιώθουμε στο τέλος, αν δεν τα καταφέρω, όπως είπες και εσύ πριν, νιώθουμε περισσότερες ελοχές από ό,τι ξεκινήσαμε, επειδή δεν τα καταφέραμε, δεν είμαστε ικανοί κτλ. Αν δεν καταφέραμε να συγχωρέσουμε. Ναι. Ναι, γι' αυτό σας είπα, δεν θα μπούμε σε αυτό το παιχνίδι. Θα το δεκτούμε και θα γυρίσουμε και από την αρχή, προχωράμε. Εντάξει. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να νιώθουμε ένοχοι, δεν βοηθάει. Παρόλο που δεν καταλαβαίνω γιατί ή πώς, εμπιστεύομαι ότι σαν ψυχή δημιούργησε την εμπειρία αυτή για να μάθω και να εξελίσσομαι. Μπορείτε να πιστέψετε αυτό. Την ίδια αλήθεια θα το πούμε το απόγευμα για αυτό που κάναμε εμείς για τον άλλο, σε τον άλλον. Είναι η ίδια διαδικασία. Okay, δημιουργήσουμε αυτή την εμπειρία, να μάθουμε να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας και για το τι έκανε ο άλλος και τι κάναμε εμείς. Είμαι πρόθυμος να βλέπω ότι η αποστολή του άλλου και η σύμβαση της ψυχής μας περιλάμβανε αυτό που έκανε ή δεν έκανε για κάποιο λόγο. Μπορείτε να το πιστέψετε. Πόσο το πιστεύετε, 20% τουλάχιστον. 30, 40, 50, 100%. Μπορείτε να το πιστέψετε. Ότι υπήρξε συμβόλαιο. Ωραία. Συνειδητοποιώ τώρα ότι τίποτα που κάνει ο άλλος ή εγώ ή οι άλλοι είναι σωστό ή λάθος, αλλά απλώς ευκαιρίες για αμοιβή εξέλιξη αφήνω κάθε κριτική. Εντάξει. Αφήνω την ανάγκη να κατηγορώ τον άλλον, τον εαυτό μου ή τον άλλον και να έχω δίκιο ή άδικο και είμαι πρόθυμος να βλέπω την τελειότητα μέσα σε ό,τι υπάρχει όπως είναι. Μπορείτε να πιστέψετε ότι αυτό που σας πλήγωσε, σας πόνεσε, ήταν τέλειο σαν ευκαιρία για εξέλιξη. Είναι μια αλλαγή αντίληψης, πολύ ριζοσπαστική σε σχέση με αυτό που πιστεύει η κοινωνία, δεν είναι. Και δεν τα είστε νορμάλ, αλλά έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό. Ότι θα φύγουμε από εδώ όχι νορμάλ. Είστε έτοιμοι για αυτό. Να φύγετε όχι νορμάλ. Ή θέλετε να είστε νορμάλ. Και να κρατήσετε το παράπονο, το θυμό και όλα αυτά. Να Γιάννη, ξεκούσε το χέρι σου. Α? Οκ. Παρόλο που μπορεί να μην ξέρω γιατί και πώς, συνειδητοποιώ ότι λαμβάνουμε ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε και έχουμε επιλέξει υποσυνείδητα ή σαν ψυχή και ότι κάνουμε όλοι μαζί ένα θεραπευτικό, εξελεκτικό χορό μεταξύ μας. Έχουμε όλοι επιλέξει τις εμπειρίες αυτές σαν ψυχές, είμαστε όλοι ηθοποιοί για τα εξελεκτικά δράματα του καθενός. Εντάξει, μου αρέσει ότι εξελικτικός χορός. Εντάξει, χορεύουμε με τους ανθρώπους στην ζωή μας, δίνουμε ερεθίσματα, δεχόμαστε ερεθίσματα, μαθαίνουμε, δεν μαθαίνουμε, όλο αυτό συμβαίνει. Θέλω να ρωτήσω, πώς γίνεται να έχουμε δώσει συμβόλαιο ψυχής και ταυτόχρονα να έχουμε ελεύθερη βούληση? Το συμβόλαιο εκτελείται, η ελεύθερη βούληση είναι τι κάνω σε σχέση με αυτό που έχει γίνει. Η ελεύθερη βούληση είναι... Δεν είναι η ελευθερία να επιλέξω τι θα συμβεί, να επιλέξω πώς θα αντιδράσω προς αυτό που συμβαίνει. Εκεί είναι η ελευθερία. Έχουμε κάνει το συμβόλαιο για κάποια ερεθίσματα. Okay. Η ελευθερία μου βρίσκεται στο πώς θα χειριστώ αυτό το ερεθίσμα. Εκεί είναι η ελευθερία. Okay, μιλάς από την πλευρά του δράστη. Okay.
Σε αυτή την περίπτωση πιθανόν να μην χρειώνεται. Απλώς ο Ιούδας δεν χρειώθηκε που πρόδωσε τον Χριστό. Αν δεν τον πρόδωσε, δεν έπαιξε χριστιανός είναι. Εντάξει. Το ότι εξετάται σε ποια κατάσταση είναι ακόμα στο δικαστήριο, αν κάποιος κρίνει όχι λογικά, δεν έχει το λογικά του, δεν θεωρείται ένοχος, θεωρείται άρρωστος. Εντάξει. Τότε το ίδιο συμβαίνει στη ψυχή. Αν μια ψυχή χρειάζεται να κάνει αυτό και δεν το κάνει, δηλαδή δεν είναι στον έλεγχο του αυτού του, τότε είναι έτσι. Δεν χρειώνεται. Όχι, δεν συμβαίνει σε όλα, όχι. Δεν συμβαίνει σε όλες τις περιπτώσεις. Στις περισσότερες περιπτώσεις οι άνθρωποι λειτουργούν επειδή είναι σε άγνοια και δημιουργούν κάρμα. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που δεν είναι. Και έχουμε την ελευθερία μέσα στην ζωή μας να απελευθερωθούμε από αυτό που θα μας οδηγήσει να συμπεριφερόμαστε έτσι. Ιδιαίτερα όταν το κάναμε μερικές φορές, να δούμε, οκ, γιατί κάνω αυτό, δεν μου αρέσει αυτό που έκανα, ας αναλύσω τον εαυτό μου και θα απελευθερωθώ. Αν ο άλλος χρειάζεται κάποιον να τον αδικήσει, κάποιος άλλος θα το κάνει. Δεν χρειάζεται να το κάνω εγώ. Άστο. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να συγχωρέσεις τους άλλους και τον εαυτό σου. Οκ. Σκέψου το. Σέβομαι τον άλλον και τον εαυτό μου για τους ρόλους που παίξαμε στην εξέλιξη και θεραπεία μας και τους ευχαριστώ με ευγνωμοσύνη για τους ρόλους που έχουν παίξει στην δική μου εξέλιξη και θεραπεία. Συνειδητοποιώ ότι είμαστε όλοι πνευματικοί αγγελικοί, άγγελοι μάλλον, μέσα σε μια ανθρώπινη εμπειρία και αγαπάω και δέχομαι τον άλλον και τον εαυτό μου και κάθε όψη της ανθρώπινης μας φύσης. Είμαι έτοιμος ή έτοιμη να συγχωρέσω και να αγαπάω τον άλλον και τον εαυτό μου. Συνειδητοποιώ ότι βίωνα το θέμα αυτό από την οπτική γωνία του θύματος ή δράστης και ότι μπορώ να αλλάξω την πραγματικότητα αυτή με το να δω την πνευματική τελειότητα της κατάστασης. Okay. Τώρα, σε λίγο θα κάνουμε την άσκηση, αλλά πρώτο θέλω να σας δώσω λίγο χρόνο να επιλέξετε κάτι που θέλετε να συγχωρέσετε και να το εκφράσετε.